Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός και ελπίσιμον Κύριε δόξα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νύχια είναι εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, δέσποτα και ευλόγησον. Ο Αναστάσε Κρέκο Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες υπερπροημένης δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένη Μαρίας, δυνάμει του τιμήν και ζωοποιούς σταυρού προστασίας του Τιμίων Επουρανίου δυνάμενων σωμάτων, και εσείς του Τιμίων δόξου προφήτου προδρόμου και παπιστιών, των Αγίων Μεγάλων και Κακών και λοιπόν διδασκάλων, ασύλων μεγάλων προφήτου, των Ρωμιών, των Σωστών, των Οσύων και Θεοφόρων Πατερμών και Αλεξού ανθρώπου Θεού, των Αγίων και Δικαίων και Πατώρων Ιακήν και Άννης, και πάντως των Αγίων Ρήσι και Σώσια εμάς και Λαθός και Ελλάδας,